Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και πάρα φυσικά. Μόλις πριν ένα μήνα θα έλεγα, τέλειωσα επιτέλους η τρίτη λυκείου. Ναι, τέλειωσε επιτέλους η τρίτη λυκείου, τέλος Πανελλήνιες, τέλος τα βάσανα. Δεν είναι βάσανα απαραίτητα, για όσους θα δώσετε του χρόνου, τουλάχιστον λέμε. Τέλος πάντων, έδωσα συνολικά 19.570 μόρια και σκοπεύω να μπω στη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών ή Μηχανικών Υπολογιστών του Εθνικού Μεσοβίου Πολυτεχνείου εδώ στην Αθήνα. Επίσης, είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι αυτές τις ημέρες ανέβηκε στο πρώτο θέμα ένα άρθρο για την επιτυχία μου στις πανελλαδικές, στο οποίο αναφέρω την προσωπική μου εμπειρία αναφορικά με την εξέταση και δίνω στο τέλος σε κάποιες συμβουλές για τους επόμενους υποψηφίους, οι οποίες πιστεύω και ελπίζω ότι θα σας φανούν έτσι χρήσιμες. Το link θα είναι κάτω στην περιγραφή και θα το εκτιμήσω ιδιαίτερα αν ρίξετε μια ματιά. Σήμερα θα κάνουμε ένα Q&A. Θα ζήτησα να μου γράψετε στο Instagram κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τους Πανελλήνιες, με τη διαδικασία, την προετοιμασία κτλ. Μου γράψετε αρκετές ερωτήσεις, οπότε θα έχουμε αρκετά να πούμε σήμερα και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Γενικά πάντως, ένα γενικό σχόλιο είναι ότι ο καθένας αντιμετωπίζει διαφορετικά τις Πανελλήνιες και την προετοιμασία. Δηλαδή, η προετοιμασία του καθενός είναι μια ξεχωριστή υπόθεση. Διαχειρίζεται το χρόνο του διαφορετικά, έχει τις δικές του ανάγκες. Οπότε αυτά που θα πω εγώ τώρα, ας πούμε, είναι όπως τα εξέλαβα εγώ φέτος. Μπορεί να σας αρέσουν αυτά που θα πω, μπορεί να μην σας βουλέψουν, παιδάκι μου. Οπότε βλέπετε και κρίνετε. Εγώ θα σας δώσω τη δική μου οπτική τη διαδικασία. Νομίζω λοιπόν ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Πάμε. Η Έλλη με ρωτάει: πιστεύεις ότι η γυμναστική σε βοηθούσε ψυχολογικά στην περίοδο της προετοιμασίας? Λοιπόν, Έλλη μου, θα σου πω το εξής. Παρεμπιπτόντως πήγαινα γυμναστήριο, όπως πιθανώς τα έχετε δει σε διάφορα βιντεάκια που ανεβάζω στο Instagram και ήμουν αρκετά ενεργός όλη τη χρονιά, μπορώ να πω. Η γυμναστική για μένα είναι μια μορφή εκτόνωσης. Είναι κάτι που αγαπάω, κάτι που μου αρέσει. Ξεκίνησα ένα χρόνο πριν και πλέον έχει ενταχθεί, θα έλεγα, στο καθημερινό μου πρόγραμμα. Σκεφτόμουν πάρα πολύ σοβαρά να σταμάτησα με τις Πανελλήνιες, το οποίο προς το τέλος το αρέωσα, αλλά δεν το σταμάτησα. Για μένα η γυμναστική, ναι, σίγουρα με βοήθησε ψυχολογικά, για να απαντήσω και στην ερώτησή σου δηλαδή. Γιατί εκτονωνόμουν, ξεχνιόμουν, δηλαδή ήταν πώς να το πω, ο δικός μου χρόνος. Ωραία, ήταν ένα χόμπι, έπαιζε και πιάνω παράλληλα, θα τα πούμε και αυτά, έκανα και άλλα πράγματα. Έβλεπα κάποιους φίλους όσο γινότανε, δηλαδή δεν ήταν ότι ήμουν να πάω από ένα βιβλίο κάθε μέρα, όλη μέρα. Δεν είμαι αυτός ο τύπος ανθρώπου, να σου το πω. Και με αυτόν τον τρόπο, κάνοντας αυτές τις δραστηριότητες, κυρίως με το γυμναστήριο, μειώνονταν πάρα πολύ το άγχος μου. Δηλαδή, ηρεμούσα. Πήγαινα πολύ αγχωμένος, τσιτωμένος αυτό το μάθημα, 10 ώρα το βράδυ, και γυρνούσα άλλος άνθρωπος. Πιο ελαφρωμένος και έτοιμος να συνεχίσω τη διαδικασία να έρθει η επόμενη μέρα. Οπότε, γενικά, ναι, το γυμναστήριο με βοηθήσει ψυχολογικά στην περίοδο της προετοιμασίας μου. Λοιπόν, η Έλενα ρωτάει: ένιωσε εξαντλημένος μέσα στη χρονιά? Λοιπόν, η σύντομη απάντηση είναι ναι. Είναι πολύ το διάβασμα, είναι για κάποιον ο οποίος έχει υψηλούς στόχους, να το πω. Είναι υψηλές απαιτήσεις. Ωραία. Δηλαδή, να σου το πω πιο παραστατικά, ήταν αρκετές φορές που σκέφτηκα γιατί δεν ανοίγει η γη να με καταπιεί. Δηλαδή, ήμουν πολύ στα κάτω μου, ας πούμε, καταλάβω. Ωστόσο, ένα φάρμακο για να το αντιμετωπίσω αυτό ήταν η καλή παρέα που είχαμε στο μάθημα. Η καλή ατμόσφαιρα. Δηλαδή, γελάγαμε καμιά φορά. Ήταν ένα ευχάριστο κλίμα το οποίο με βοηθούσε προσωπικά να ξεπερνάω τις δυσκολίες και να προχωράω μπροστά. Και φυσικά βοήθησαν και οι καλές επιδόσεις που είχα στα περισσότερα διαγωνίσματα, γιατί όταν βλέπεις έναν καλό βαθμό, καταλαβαίνεις ότι έχεις πάει καλά μέχρι στιγμής και έτσι μπορείς και προχωράς πιο άνετα και με μεγαλύτερη αισιοδοξία παρακάτω. Τόσο εντάξει και τις φορές που δεν είχα καλούς βαθμούς. Γιατί υπήρχαν κάποιες φορές που έπεσα κι εγώ σε κάποια μαθήματα και μετά ξανανέβηκα. Μη σας πάει από κάτω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να κρατήσεις μια καλή ψυχολογία μέσα στη χρονιά. Και να μην τρομάξεις από την πολλή ύλη, γιατί η ύλη είναι πολύ. Θέλει αντοχή. Η τρίτη λυκείου και γενικά το λύκειο δεν είναι εκατοστάριο όπως έχεις ακούσει πιθανότητα, είναι μαραθώνιος. Wow. Και αυτό ισχύει. Θέλει πολύ δύναμη ψυχής και αντοχή να το παλέψεις και είμαι σίγουρος ότι θα πας πολύ καλά και θα πετύχεις τους στόχους σου. Λοιπόν, η Ριέτα ρωτάει: πώς θα προλάβαινες όλα? Το όλα στο οποίο αναφέρεσαι είναι λίγο έτσι σχετικό. Γιατί τα περισσότερα που έκανα, τα εκβοντό, άλλα αθλήματα, τα είχα κόψει. Μαθήματα διάφορα τα είχα κόψει. Ό,τι έκανα ήταν απλά μόνος μου, τα χόμπι μου επειδή μου άρεσε να εκτονώνομαι, να περνάω ωραία. Και δηλαδή τι εννοώ, γυμναστήριο και πιάνω. Τώρα που το ξεκαθάρισα με αυτό, θα σου πω τον τρόπο, το κλειδί που θα προλάβαινα όλα. Μία λέξη θα σου πω. Πρόγραμμα. Κάτσε να σου το δείξω. Αυτό εδώ πέρα το χαρτί, δεν φαίνεται τίποτα άλλο. Αυτό εδώ πέρα το χαρτί. Τα λιγουρεύαστε! Τα λιγουρεύαστε! Είναι σωτήριο, Ριέτα μου. Πρακτικά, σε τι σε βοηθάει αυτό? Είναι ένας μπούσουλας για να μην
χάνεις άσκοπα τις ώρες της ημέρας σου. Ας πούμε, να μην σκρολάρεις 5 ώρες στο Instagram ή στο TikTok, έχεις έτσι μια αίσθηση του τι πρέπει να κάνεις μέσα στη μέρα σου. Και γι' αυτό το λόγο δεν αγχώνεσαι ότι θα χαθείς. Πες, ας πούμε, ότι θα διαβάσω αυτές τις παραγράφους σήμερα, αυτές τις παραγράφους αύριο, αυτά τα μαθήματα σήμερα κτλ. Και με αυτόν τον τρόπο, εγώ προσωπικά είχα το χρόνο και για διάβασμα, ποιοτικό διάβασμα, και για χόμπι. Όταν λέω ποιοτικό διάβασμα, τι εννοώ? Ότι αφοσιωνόμουν σε αυτό που έκανα χωρίς να αποσπάται η προσοχή μου. Και γενικά, ή δυνατόν, προσπαθούσα να διαβάζω για τα μαθήματα όχι τη επόμενη μέρα, αλλά τη ίδια ημέρα. Και με αυτόν τον τρόπο ήμουν ψυχολογικά πιο καλά. Δεν με παίρνει από κάτω, κατάλαβε. Επειδή η ύλη ήταν μεγάλη, οπότε δεν έλεγα, όχι, τι θα κάνω σήμερα, θα διαβάσω για αύριο, δεν θα προλάβω. Το έπαιρνα το λαό, πιο ήρεμο. Οπότε ναι, το κλειδί είναι το πρόγραμμα. Λοιπόν, η Μέρη μας ρωτάει φροντιστήριο ή ιδιαίτερα. Λοιπόν, εδώ δεν έχω ξεκάθαρη απάντηση. Τα έχω περάσει και τα δύο. Και μπορώ να σου πω το εξής, ότι και τα δύο έχουν τα πλεονεκτήματά τους. Θα ξεκινήσουμε με το φροντιστήριο. Στο φροντιστήριο, τι είναι το καλό? Μπορείς να μιλήσεις την ώρα του μαθήματος και με άλλα παιδιά, να ανταλλάξετε ιδέες, ερωτήσεις. Είναι πολύ σημαντικό. Κάνουν οι άλλοι απορίες, τις οποίες μπορεί να έχεις και εσύ. Κάνεις εσύ απορίες και βοηθάς και αυτούς. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, γίνεται μια υγιής ανταλλαγή ιδεών, απόψεων και εμβαθύνεις περισσότερο σε ορισμένα κομμάτια της ύλης, τα οποία πιθανώς να μην έχεις αντιληφθεί, συλλογιστεί, κατάλαβες πώς να σου το πω έτσι. Ωστόσο, στα ιδιαίτερα υπάρχει μια μεγαλύτερη έτσι οικειότητα με τον καθηγητή. Μπορείς και κάνεις περισσότερες απορίες, εμβαθύνεται σε κάποια κομμάτια της ύλης, περισσότερο από ό,τι πιθανώς να μπορείς στο φροντιστήριο. Όχι ότι στο φροντιστήριο δεν μπορείς να κάνεις απορίες, μπορείς να φτιάσεις το καθηγητή στο διάλογο να μου πεις: έχω αυτή και αυτή την απορία, μπορείτε να μου το λύσετε. Αλλά θεωρώ ότι την ώρα του μαθήματος το φροντιστήριο υστερεί σε αυτό το κομμάτι τη σχέση με τη ιδιαίτερα. Χωρίς βέβαια να είναι αυτό απόλυτο για όλες τις περιπτώσεις. Εγώ, ας πούμε, προσωπικά έκανα ιδιαίτερα φυσική με τον πατέρα μου, που είναι μηχανολόγος μηχανικός της ΕΜΠΕΣ του Πολυτεχνείου. Και τον είχα εκεί κάτω, του λέω αυτό και αυτό και αυτό, ηλεκτρομαγνητισμός. Έχω αυτές τις ερωτήσεις, πάμε να μου τις λύσεις, ας πούμε. Τα λέγαμε, κάναμε κάτι συζητήσεις, κάτι εξάρα. Άστα, πού να στα λέω τώρα, Μέρη μου. Λοιπόν, χαμός. Οπότε ναι, γενικά αυτό δεν θα μπορούσα να το κάνω στο μάθημα στο φροντιστήριο. Ή και στο σχολείο. Και στο σχολείο είναι πολύ σημαντικό να πηγαίνεις, ειδικά στην αρχή της χρονιάς, γιατί αρκετοί το απαξιούν, αλλά εμένα προσωπικά μου βοήθησε πάρα πολύ. Και ευχαριστώ πολύ τους καθηγητές μου στο σχολείο, γιατί άκουσα πράγματα τα οποία πιθανώς να μην άκουσα στο φροντιστήριο. Δηλαδή, γενικά, να σου το πω έτσι: ό,τι μαθαίνεις, καλό είναι. Να παίρνεις πράγματα. Ό,τι παίρνεις, καλό είναι. Αυτό έχω να συμβουλέψω εγώ. Και το σημαντικό είναι ότι ό,τι και να επιλέξεις, ιδιαίτερα φροντιστήριο, να κάνεις ερωτήσεις και να ενδιαφέρεσαι για το μάθημα. Πρέπει και εσύ να ενδιαφέρεσαι, δεν μπορείς να περιμένεις να στα δίνουν όλα οι άλλοι. Και να ξέρεις ότι αν υπάρχει καλή θέληση και προσπάθεια, όλα θα γίνουν. Και σου εύχομαι καλή επιτυχία. Αν είχα να επιλέξω εγώ, θα έλεγα το φροντιστήριο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι απαραίτητο. Δηλαδή είναι απλά έτσι εξής. Αν μου βάζεις το πιστόλι στο βράδυ και μου έλεγες τι θα επέλεγες, θα σου λέω το φροντιστήριο. Είναι κάτι καθαρά υποκειμενικό σε αυτή την περίπτωση. Δεν θεωρώ ότι έχει τόσο σημασία. Είναι ο καθένας τι θέλει. Λοιπόν. Ένας φίλος ρωτάει: πιστεύεις ότι αν φύγω στο εξωτερικό είναι τόσο σημαντικά τα αποτελέσματα των πανελλαδικών? Θα σου πω, εδώ πέρα δεν ξέρω αν είναι στο εξωτερικό τη ΕΤΕΚ όπως αναφέρεσαι, προπτυχιακά ή μεταπτυχιακές σπουδές, οπότε θα διακρίνω δύο περιπτώσεις. Αν αναφέρεσαι σε προπτυχιακές σπουδές, δεν έχουν σημασία γιατί πολύ απλά δεν μπορείς να τις βάλεις. Οι αιτήσεις γίνονται πριν δώσεις πανελλαδικές, πολύ πριν δώσεις πανελλαδικές, οπότε δεν ξέρεις τι έχεις γράψει. Στο αφήνω αυτό. Έχει φύγει. Για μεταπτυχιακές σπουδές ή γενικότερα για internships, για διδακτορικό κτλ. Θεωρώ ότι μεγαλύτερη σημασία έχει ο βαθμός του πτυχίου που θα πάρεις από τις πανελλαδικές. Δεν το βάζεις απαραίτητα. Δεν είναι κάτι υποχρεωτικό. Ωστόσο, άμα το βάλεις, δείχνεις τις ικανότητές σου. Δείχνεις την προσπάθεια που έχεις καταβάλει όλα αυτά τα χρόνια και αναδεικνύεσαι ακαδημαϊκά με αυτόν τον τρόπο. Σε έναν βαθμό. Είναι έτσι ένα κάτι, έτσι μπορεί να σε βοηθήσει πιθανότητα. Μπορεί και όχι. Δεν θεωρώ ότι είναι τόσο σημαντικές οι πανελλήνιες για το CV σου, ωστόσο είναι ένα καλό στοιχείο. Αν έχεις πάει καλά. Άμα όχι, απλά δεν το βάζεις, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, ο νονός μου ρωτάει: πώς είσαι τόσο κορυφαίος? Ναι, δεν θεωρώ ότι έχω φτάσει ακόμα και μπορώ να φτάσω. Νομίζω ότι μπορώ να κάνω πολύ περισσότερα πράγματα και θα το επιδιώξω. Προσπαθούμε να μου, προσπαθούμε για το καλύτερο κάθε φορά και ελπίζω ότι οι πανελλήνιες αποτέλεσαν μια καλή αρχή. Γιατί μετέπειτα έτσι ακαδημαϊκή καριέρα. Η Άρτεμις ρωτάει: πώς ισορρόπησες την ερωτική σου ζωή με τις πανελλήνιες? Την πια? Επόμενη ερώτηση. Η Αθηνά ρωτάει το εξής: πώς διαχειριζόσουν το άγχος? Δύο πράγματα θα σου πω.
Πρώτον, έκανα αυτά που μου άρεσαν, χόμπι δηλαδή, γυμναστήριο, έπαιζα πιάνο, με χαλάρωναν όλα αυτά, έτσι, εκτονωνόμουν, ξαγχωνόμουν, περνούσα ένα χρόνο μόνο για μένα. Ξυπνούσα στις Πανελλήνιες, ξυπνούσα τα μαθήματα και αφιέρωνα χρόνο για τον εαυτό μου. Διάβαζα κανένα βιβλίο. Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap. Τουλάχιστον αυτό γράψαμε στην έκθεση. Ναι. Και το δεύτερο πράγμα που βοήθησε εμένα και συμβουλεύω ανεπιφύλακτα να το κάνεις και εσύ είναι το πρόγραμμα. Το λέω και το ξαναλέω, με έχετε βαρεθεί πιθανώς να το λέω, αλλά είναι πολύ σημαντικό να προγραμματίζεις την μελέτη σου, γιατί είναι μεγάλη και δεν μπορείς να το αφήσεις στον αέρα, γιατί πρέπει κάπως να την καλύψεις. Και κάθε σε βοηθούν και οι καθηγητές σου σε αυτό. Δεν είσαι μόνος σου σε όλο αυτό και κανείς μας δεν είναι μόνος σε όλο αυτό. Έτσι. Οι καθηγητές μας είναι εδώ να μας βοηθάνε, να μας δίνουν συμβουλές και να μας βοηθάνε πιθανότητα και στον προγραμματισμό μας. Να μας δίνουν τις κατάλληλες ασκήσεις και τον κατάλληλο καιρό. Δεν είσαι μόνος σου σε όλο αυτό, να το επισημάνω αυτό, γι' αυτό μην αγχώνεσαι. Όλα θα πάνε καλά και σου εύχομαι καλή επιτυχία. Η Αθηνά ξαναρωτάει. Ναι, γενικά η Αθηνά έχει κάνει πολλές ερωτήσεις. Η Αθηνά μάλλον είναι λίγο αγχωμένη, δεν ξέρω γιατί. Ξέρω γιατί. Και εγώ το έζησα, οπότε σε καταλαβαίνω απόλυτα. Πώς δεν συγκρίνεις τον εαυτό σου με άλλους καλούς μαθητές, ώστε να πέφτει το ηθικό σου. Κάτι σχετικό έγραψα και στο άρθρο μου στο πρώτο θέμα. Και έχω να σου πω το εξής: η σύγκριση με τους συνομιλίκους μας είναι αναπόφευκτη. Όλο το κάτι θα πάρει το αυτί σου για τους βαθμούς που έγραψε ο άλλος, στο διαγώνιο, στο φροντιστήριο, στο σχολείο. Είναι πολύ δύσκολο να με συγκριτείς. Όχι αδυνατόν, αλλά πολύ δύσκολο. Δηλαδή, και εγώ άκουγα να βαθμολογήσει και έλεγα: Wow, έγραψε 100 στα μαθηματικά. Και έγραψε, ας πούμε, 80, ας πούμε, ή 90. Λέμε τώρα έτσι βαθμολογίες. Οπότε μπορεί να αγχώνεσαι για αυτόν τον λόγο και να λες: Α, δεν είμαι τόσο καλή, δεν θα τα καταφέρω. Α, δεν θα γράψω καλά. Μη σε παίρνει από κάτω. Εγώ δεν μπορούσα να με συγκριθώ, γιατί είμαι σε ένα σχολείο στο οποίο είχαμε πολύ ψηλές βαθμολογίες φέτος και τα προηγούμενα χρόνια. Και οι συμμαθητές μου γενικά το είχαν, πώς θα το πω. Όπα! Οι περισσότεροι το είχαν. Ήταν καλή. Αυτό που έκανα όμως και συμβουλεύω να κάνεις και εσύ είναι να προσπαθήσεις να εστιάσεις στη δική σου πορεία. Να γίνεις εσύ όλο ένα και καλύτερη, να βελτιώνεις τις δικές σου βαθμολογίες, γιατί αν το σκεφτείς, οι Πανελλήνιες είναι ένας αγώνας με τον εαυτό μας. Συναγωνίζεις το δικό σου εαυτό, όπως μας λέει και ο φυσικός μας στο σχολείο φέτος. Οπότε εσύ πρέπει να βελτιώνεσαι συνεχώς, καθημερινά, και άμα εστιάσεις σε αυτό, δεν θα επηρεάσεις από τους άλλους. Και θα γίνεις εσύ όλο ένα και καλύτερη μέχρι να πετύχεις τους στόχους. Επόμενη ερώτηση. Είχες κάποιο πρόγραμμα που ακολουθείς πιστά κάθε εβδομάδα? Το απάντησα πριν, ναι. Δεν το τηρούσα πιστά κάθε εβδομάδα. Υπήρχαν φορές που έκανα κάποιες παρασπονδίες, να το πω έτσι. Ωστόσο, εν γέννη προσπαθούσα να το τηρώ και να κάνω αυτά που πρέπει να κάνω τις κατάλληλες ημέρες. Λοιπόν, η Αθηνά ρωτάει επίσης, η Αθηνά γενικά ρωτάει πολλά πράγματα, αλλά δεν μας πειράζει. Κάτι ερωτήσεις όπως είπατε πριν. Λοιπόν, ρωτάει, είχες κάποια ώρα μέσα στη μέρα που μπορούσες να κάνεις κάτι για τον εαυτό σου ή έβρισκες χρόνο περισσότερο στο σκου? Κοίτα να δεις, μέσα στη μέρα της καθημερινής ειδικά δεν υπάρχει χρόνος. Εγώ προσωπικά δεν είχα χρόνο, είχα πολλά μαθήματα, είχα πολλές εργασίες, δεν μπορούσα με την καμία όμως, ειδικά στο τέλος της χρονιάς που φτάναμε στις Πανελλήνιες, να ασχοληθώ με το γυμναστήριο, με το πιάνο, με αυτά που μου αρέσουν, με την καμία. Ωστόσο, μην απογοητεύεσαι, γιατί υπάρχουν τα βράδια. Δεν διαβάζεις όλη νύχτα, έτσι, εννοείται αυτό, δεν ξανοιχτάμε. Και οπότε τα βράδια πήγαινα, ας πούμε, 10 ώρα μετά το μάθημα στο γυμναστήριο. Μία ώρα εκτόνωση. Ή έπαιζα πιάνο αν ήμουν πολύ κουρασμένος. Ή καθόμουν με τους γονείς μου να δούμε μια ταινία. Να τα πούμε λιγάκι, ρε παιδάκι μου, καταλάβεις. Το βράδυ θεωρώ ότι είναι ιδανική ώρα να εκτονωθείς, να χαλαρώσεις και να προετοιμαστείς για την επόμενη μέρα. Αυτό γινόταν και τις καθημερινές και το Σαββατοκύριακο. Το Σαββατοκύριακο υπάρχει περισσότερο χρόνος, όπως καταλαβαίνεις. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει το ότι δεν έχεις μαθήματα, πιθανότητα ότι θα κάθεις όλη μέρα. Έτσι, πρέπει να κάτσεις να διαβάσεις το Σαββατοκύριακο, γιατί είναι ο καλύτερος χρόνος, θεωρώ, για εμβάθυνση και περαιτέρω κατανόηση της εξεταστικής ύλης. Okay. Ειδικά κάποια κομμάτια τα οποία πιθανότητα να μην σε έχει ικανοποιήσει ο καθηγητής σου έτσι, στο μάθημα και να θες να το δεις και μόνος σου. Όμως και πάλι και το βράδυ του Σαββατοκύριακου μπορείς να κάνεις αυτό που σου αρέσει. Δεν θα διαβάζεις 15 ώρες τη μέρα. Εγώ με διάβαζα 6-7 ώρες και 8-9 εν πάση περιπτώσει. Από το πρωί μέχρι το απόγευμα. Τα απόγευμα τα έκλεινα και λέω τώρα έχω το χρόνο να κάνω ό,τι θέλω εγώ. Οπότε ναι, είχα κάποια ώρα για να ξαναπαντήσω την ερώτησή σου τα βράδια. Ωστόσο, καταλαβαίνεις ότι όσο φτάνουν προς Πανελλήνιες, πολλές δραστηριότητες, οι εξόδοι κτλ. Αραίωναν. Βέβαια, στις 2 εβδομάδες των Πανελλαδικών, εγώ πήγαινα γυμναστήριο κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Δηλαδή, δίναμε φυσικά αύριο, πάω γυμναστήριο το βράδυ. Και μου λέγανε, ας πούμε, δεν πας να διαβάσεις. Εντάξει, εγώ προσωπικά με βοηθούσα να ξαγχώνομαι, να εκτονώνομαι. Άλλους μπορεί να ψάχνουν περισσότερο. Να μην κάθονται σπίτι τους και να μελετάνε τα τελευταία στιγμή, ας πούμε, τα shorts, να το πω έτσι. Ο καθένας έχει τον τρόπο του, όπως είπα στην αρχή. Τελευταία ερώτηση, αυτό θα χτυπήσει για αρκετούς από εμάς. Πόσες ώρες κοιμόσουν κάθε μέρα ώστε να αποδίδεις? Ύπνος χου. Όχι εντάξει, κοιμόμουν 5 με 6 ώρες την ημέρα, θα σου το πω. Να είναι καλό καφές.
να είναι καλό ο καφές. Όχι, εντάξει, δεν έχω εθιστεί στον καφέ ακόμα, αλλά βοήθησε πάρα πολύ γιατί αλλιώς δεν ξέρω εγώ τι θα είχα κάνει. Γενικά προσπαθούσα για το 8ωρο, ήταν κάτι το ιδανικό, αλλά δεν το κατάφερνα και πάρα πολύ. Όταν το κατάφερνα ήταν μια ευλογία. Εξομολογήστε τον Κύριο, διαγραφός, αλληλούια. Έλεγα ποιος είμαι, ας πούμε, τι κατάφερα σήμερα αυτό, εσύ, ξέρω. Δηλαδή πήγαινα να μπει στα νέα, ας πούμε, της ημέρας αυτό, τέτοια φάση. Γενικά να κοιμάσω. Να κοιμάσαι, όλοι να κοιμάστε, παιδάκια μου, και εγώ θα πρέπει να κοιμάμαι, ειδικά τώρα στο πανεπιστήμιο. Είναι πολύ σημαντικός ο ύπνος για όλους μας για να δουλεύει καλά το μυαλό. Γιατί το μυαλό θα στα κάνει όλα στο τέλος. Με το μυαλό θα πας να δώσει πανελλήνιες. Οπότε πρέπει να είναι ξεκούραστο και σε εγρήγορση για να τα καταφέρεις έτσι στο τέλος της εξετάσης σου. Λοιπόν, αυτό είναι το Q&A, αυτά είχα να πω. Ελπίζω να σας φάνηκαν χρήσιμες οι συμβουλές μου και να απάντησα έτσι ικανοποιητικά στις ερωτήσεις που μου θέσατε. Για να κλείσω θα πω δύο πράγματα. Το πρώτο, και θεωρώ ότι είναι αρκετά σημαντικό, είναι ότι δεν θεωρώ ότι η τρίτη λυκείου είναι η πιο κρίσιμη χρονιά για τις επιδόσεις σας πανελλαδικές. Θεωρώ ότι οι βάσεις, ειδικά σε μαθήματα όπως τα μαθηματικά ή και η έκθεση, πρέπει να έχουν τεθεί στις προηγούμενες χρονιές. Δεν θα μάθει κάποιος για παράδειγμα παραγωγοποίηση στη τρίτη λυκείου. Αυτό το πράγμα, αν περιμένει να το μάθει στη τρίτη λυκείου, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Το οποίο εντάξει δεν είναι απόλυτο, μπορεί κάποιος έτσι να έχει κάποια κενά και να περιμένει να τα καλύψει τελευταία χρονιά. Ωστόσο αυτό δεν είναι ιδανικό κατά τη γνώμη μου. Και το δεύτερο, πιθανόν θα το έχετε ακούσει έτσι, είναι ότι οι πανελλήνιες δεν είναι το τέλος. Τώρα μου λέτε, το λες εσύ που 2019,5 μωρέ. Εντάξει, ναι, το λέω εγώ, αλλά υπάρχουν πάντα και άλλες διέξοδοι. Δηλαδή, άμα δεν μπείτε, ας πούμε, στη σχολή που θέλετε, πάντα μπορείτε να κάνετε αυτό που πάτε και με άλλους τρόπους. Για παράδειγμα, ήμουνα σε ένα σεμινάριο για τεχνητή νοημοσύνη στο Δημόκριτο πρόσφατα και μιλούσα με μια κοπέλα η οποία μου λέει. Εγώ πήρα πτυχίο γλωσσολογίας στη φιλολογία, ας πούμε, και μετά έκανα μεταπτυχιακό στην πληροφορική. Και τώρα ασχολούμαι με τεχνητή νοημοσύνη. Και εγώ σοκαρίστηκα. Μου λέω, α, μπράβο. Αυτό είναι ένα παράδειγμα που μας δείχνει ότι οι πανελλήνιες δεν καθορίζουν το μέλλον μας και την καριέρα μας. Μπορούμε μετά με ένα κατάλληλο μεταπτυχιακό ή μια κατάλληλη εξειδίκευση στην περιπτώσει να κάνουμε αυτό που αγαπάμε και θέλουμε στη ζωή μας. Οπότε αυτό μην αγχώνεστε τόσο για τις πανελλήνιες. Είναι σημαντικές, δεν τις απαξιώ, ωστόσο δεν είναι το τέλος. Θα ήθελα, αν να κρατήσετε κάτι από το σημερινό βίντεο, να κρατήσετε αυτό. Οπότε για να κλείσω, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι, ένα comment κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας. Αν θέλετε να ξανακάνω κάποιο Q&A, κάντε ένα share στους φίλους σας το οποίο δεν το κάνετε, αλλά να κάνετε. Έτσι, για να δουν συμβουλές μου και τις πανελλαδικές και τη δική μου προσωπική εμπειρία. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο δεν θα αργήσει, θα ανέβει σχετικά σύντομα, θα προσπαθήσω τουλάχιστον. Θα είναι ένα vlog, έτσι να κάνω ένα spoil, θα είναι ένα vlog στο εξωτερικό, δεν θα πω άλλα όμως τώρα. Και ελπίζω ότι τόσο εσείς όσο και εγώ θα τα απολαύσουμε στον ίδιο βαθμό. Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο. Bye!